Όμως είναι η πρώτη φορά που υπάρχει σχεδόν απόλυτη συμφωνία ως προς τις εκτιμήσεις για τη δημοσιονομική προσπάθεια που υπολείπεται προκειμένου να κλείσει αυτή η αξιολόγηση ανάμεσα στην ελληνική κυβέρνηση και στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Αλλά και απόλυτη στήριξη στην άποψη, όπως την εξέλαβα από τις πρόσφατες τηλεφωνικές μου επικοινωνίες, ότι η αξιολόγηση αυτή πρέπει να κλείσει και θα κλείσει εντός ολίγων ημερών. Ταυτόχρονα όμως δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε το γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα γινόμαστε μάρτυρες, βιώνουμε, ζούμε μια έντονη αντιπαράθεση ανάμεσα στους ευρωπαϊκούς θεσμούς από τη μια και στους εκπροσώπους του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου από την άλλη. Μια αντιπαράθεση και μια ενδεχόμενη σύγκρουση, μια σύγκρουση που όμως δεν πρέπει να επιτρέψουμε και δεν θα επιτρέψουμε να έχει ως θύμα την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό. Σε μια κρίσιμη στιγμή για την Ευρώπη, με την προσφυγική κρίση, μια ανοιχτή πληγή, με την κρίση ασφαλείας, τις τρομοκρατικές επιθέσεις, επίσης μια ανοιχτή πληγή, αλλά και με μεγάλα ανοιχτά ζητήματα, όπως το δημοψήφισμα στη Μεγάλη Βρετανία στις 23 του Ιούνιου για την παραμονή, την αποχώρηση της χώρας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι σχεδόν όλοι γνωρίζαμε πως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο παίζει αδικαιολόγητα τις καθυστερήσεις στη διαπραγμάτευση αυτή. Δεν γνωρίζαμε όμως μέχρι πού είναι διατεθειμένοι να οδηγήσουν την Ευρώπη κάποιοι πράγματι ανόητοι. Και χρησιμοποιώ αυτή τη φράση γιατί αργά χθες το βράδυ η Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου απάντησε στην επιστολή που της απέστειλα το Σάββατο ζητώντας της να ξεκαθαρίσει αν η τακτική καθυστέρηση της διαπραγμάτευσης ώστε να φτάσει η χώρα ακόμη και μπροστά στην πιθανότητα πιστωτικού γεγονότος ώστε να πιεστεί ταυτόχρονα να πιεστεί και η Ευρώπη ώστε να υποχωρήσουμε σε παράλογες και εξωπραγματικές απαιτήσεις ζήτησα να ξεκαθαρίσει αν αυτή είναι η επίσημη θέση του Ταμείου. Στην απάντησή της λοιπόν η κυρία Λαγκάρτ χαρακτήρισε αυτή την τακτική με τη φράση που χρησιμοποίησα πιο πριν. Τη χαρακτήρισε ανοησία. Και θέλω να τονίσω ότι συμφωνώ απολύτως με την άποψη αυτή. Και χαίρομαι που αναγνωρίζεται αυτός τουλάχιστον ο κοινός τόπος μεταξύ της ελληνικής κυβέρνησης και της κυρίας Λαγκάρτ. Την ίδια στιγμή όμως αναρωτιέμαι αν όλοι όσοι κάθονται στο τραπέζι της διαπραγμάτευσης συμφωνούν με αυτή την εκτίμηση. Αν αυτοί που κάθονται στο τραπέζι από την πλευρά του Ταμείου συμφωνούν με αυτή την εκτίμηση. Και ελπίζω ότι τις επόμενες μέρες δεν θα επιβεβαιωθούν όλα όσα είδαν το φως της δημοσιότητας. Δεν θα επαναληφθεί δηλαδή η απόπειρα από την πλευρά των εκπροσώπων του Ταμείου να κινηθεί η διαπραγμάτευση της Ελλάδας και των θεσμών με ανόητο τρόπο. Διότι θα μου επιτρέψετε σήμερα να θυμίσω ότι δεν είναι η πρώτη φορά. Από το 2010 και μετά έχουν γίνει αρκετές ανοησίες στα προγράμματα της Ελλάδας που είχαν πραγματικές κοινωνικές και βαθύτατες κοινωνικές επιπτώσεις. Είχαν ως συνέπεια τη φτωχοποίηση του ελληνικού λαού, μια πρωτοφανή για χώρα στον πυρήνα της Ευρώπης ανθρωπιστική κρίση, είχαν ως αποτέλεσμα την εκτείναξη της ανεργίας,
από το 7% περίπου πριν την κρίση το 26%, είχαν ως συνέπεια την απώλεια του 1/4 του εθνικού μας πλούτου και την καταστροφή του παραγωγικού ιστού της χώρας. Να σας θυμίσω, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι ήταν μόλις το 2013, όταν το δούνου του, διαχειρός του ίδιου του διευθυντή του ερευνητικού του τμήματος, κυρίου Μπλανσάρ, ομολόγησε με τον πιο επίσημο τρόπο μία από αυτές τις ανοησίες. Στην έκθεσή του τότε εξηγούσε ότι ο πολλαπλασιαστής που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο χρησιμοποίησε για να προβλέψει την ύφεση που θα προκαλούσαν τα μέτρα του μνημονίου ήταν λάθος. Και ήταν γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο που κάθε πρόβλεψη που έκανε το δούνου του για την ελληνική οικονομία υποτιμούσε συστηματικά την ηφεσιακή δυναμική της λιτότητας που υποχρέωνε να εφαρμόσουμε. Συγκεκριμένα το Ταμείο είχε τότε υπολογίσει την ύφεση για το 2010 στο μείον 4%, ενώ αυτή τελικά άγγιξε το μείον 5%. Το 2011 είχε πάλι προβλέψει ύφεση μείον 2,6%, ενώ το τελικό αποτέλεσμα ήταν ύφεση της τάξης του 7,1%. Και τα λάθη βεβαίως και οι ανοησίες συνεχίστηκαν και για τα επόμενα χρόνια. Κάθε πρόβλεψη σχεδόν του Ταμείου αποδείχτηκε πλήρως εκτός πραγματικότητας. Για το 2012 υπολόγιζε ανάπτυξη 1,1% και για το 2013 ανάπτυξη 2,1%. Τα αποτελέσματα τα γνωρίζετε όλοι και τα γνωρίζουν ακόμα περισσότερο οι Έλληνες πολίτες που τα βίωσαν με τον πιο επώδυνο τρόπο. Το 2012 δεν είχαμε ανάπτυξη, είχαμε ύφεση 6,1, το 2013 ύφεση 3,3%. Ήταν τότε που η Γενική Διευθύντρια απολογήθηκε δημόσια για την έλλειψη τεχνοκρατικής επάρκειας του Ταμείου. Φαντάζομαι βέβαια ότι από τότε το πρόβλημα αυτό ξεπεράστηκε, καθώς αποκτήθηκε επαρκής εμπειρία, μόνο που αυτή η εμπειρία αποκτήθηκε στο καστήρι το κεφάλι. Εν πάση περιπτώσει πάντως, όλα αυτά τα θυμίζω, όχι γιατί θέλω να αθωώσω και τους υπόλοιπους θεσμούς, όσο και τις τότε ελληνικές κυβερνήσεις, δεν είναι άμυροι ευθυνών. Μπορεί το Ταμείο να πρότεινε, αλλά όλοι τότε συμφωνούσαν. Και μάλιστα οι ελληνικές κυβερνήσεις συμφωνούσαν χωρίς αντιρρήσεις. Αυτό όμως που θέλω να τονίσω είναι ότι δεν πρέπει να σπέβδει κανείς να υποτιμά, ούτε βεβαίως και μπορεί να λησμονεί συγκεκριμένα περιστατικά και δεδομένα. Θέλω όμως σήμερα με τη βεβαιότητα ότι πια αυτές οι ανοησίες θα τύχουν ευρύτερης απομόνωσης και παρόμοια λάθη δεν θα επαναληφθούν και ότι η αξιολόγηση θα κλείσει θετικά εντός των επομένων ημερών, θέλω με τη βεβαιότητα αυτή να σταθώ περισσότερο για λόγους διδακτικούς, θα έλεγα, σε ορισμένα συμπεράσματα από όσα είδαν, από όσα βγαίνουν σε σχέση με όσα είδαν προχθές στο φως της δημοσιότητας. Διότι πέρα από όλα τα άλλα, αυτό που έχει για μένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι η σφοδρή πεποίθηση των αξιωματούχων του Ταμείου ότι η συμφωνία του Ιούλη ή το ετεροβαρύς υπέρ των ελληνικών συμφερόντων έναντι των επιδιώξεων του Ταμείου. Και αυτό δεν πρέπει να περάσει απαρατήρητο. Και πράγματι νομίζω ότι ίσως αυτό είναι το μόνο σημείο που δεν είδαμε τη Νέα Δημοκρατία να σπέβδει να υποστηρίξει την άποψη του Ταμείου. Σε όλα τα άλλα συμφωνούν απόλυτα. Αυτό δεν έσπευσαν να αναδείξουν.
Προφανώς γιατί αυτό δεν τους συμφέρει. Τους χαλάει το μύθο ότι φέραμε το χειρότερο μνημόνιο και ότι με τη διαπραγμάτευση που κάναμε στην πρώτη περίοδο διαλύσαμε την ελληνική οικονομία. Διότι όπου σταθεί και όπου βρεθεί κανείς, αυτή την αφήγηση ακούει από τους εκπροσώπους της Νέας Δημοκρατίας. Και βλέπουμε λοιπόν τώρα ότι οι αξιωματούχοι του Ταμείου προσπαθούν να επαναφέρουν στο τραπέζι τις αξιώσεις που είχαν πριν, οι οποίες δεν επαληθεύτηκαν με τη συμφωνία. Και βεβαίως τόσο το Ταμείο όσο και η Νέα Δημοκρατία, παρά τα όσα λέει, γνωρίζουν πολύ καλά ότι η συμφωνία που υπογράφτηκε τον Ιούλιο και μάλιστα παρά το γεγονός ότι βρεθήκαμε σε δεινή θέση είναι πολύ ευνοϊκότερη από οτιδήποτε είχε δεσμευτεί μέχρι τότε η χώρα με τις υπογραφές και τις δεσμεύσεις του κ. Σαμαρά και του κ. Βενιζέλου. Είναι ευνοϊκότερη και δίνει υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις προοπτική ανάκαμψης ελληνικής οικονομίας χωρίς να περιλαμβάνει τις ακραίες δεσμεύσεις που από τότε, και εδώ πρέπει να αναγνωρίσουμε διαχρονικά μια σταθερή θέση, από τότε απαιτούσε το δούνου του, ήδη από την περίοδο της λεγόμενης τότε πέμπτης αξιολόγησης του δεύτερου προγράμματος. Διότι η συμφωνία που φέραμε, και θα το επαναλάβω για άλλη μια φορά, αναθεωρεί προς τα κάτω τους στόχους για πρωτογενή πλεονάσματα που είχε αποδεχθεί η κυβέρνηση των κυρίων Σαμαρά και Βενιζέλου για να κάνει το χατήρι τότε του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ώστε να βγαίνει στα χαρτιά βεβαίως η περίφημη μελέτη βιωσιμότητας του χρέους. Και αυτή η αναθεώρηση οδηγεί σε εξοικονόμηση τουλάχιστον 20 δισεκατομμυρίων ευρώ για την ελληνική οικονομία μεταξύ 2015 και 2018. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο απαιτούσε τότε μέτρα που είχε ήδη δεχθεί η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου και δεν προχώρησαν επειδή υπήρξε στον τόπο πολιτική αλλαγή και διαπραγμάτευση που έφερε τη συμφωνία του Ιούλη. Μέτρα που τώρα οι αξιωματούχοι του Ταμείου προσπαθούν να επαναφέρουν στο τραπέζι παρά το γεγονός ότι είναι έξω από το πλαίσιο της συμφωνίας. Να σας θυμίσω ορισμένα. Την εφαρμογή της ρήτρας μηδενικού ελλείμματος για τις επικουρικές συντάξεις. Την απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων και την πρόβλεψη για lockout. Την πλήρη απελευθέρωση των πληστηριασμών της πρώτης κατοικίας συμπεριλαμβανομένης φυσικά και της κατοικίας των πολύ χαμηλών στρωμάτων και χαμηλών εισοδημάτων. Νέες μειώσεις μισθών στο δημόσιο τομέα. Και τέλος, επέκταση του προγράμματος ιδιωτικοποιήσεων με πώληση των μετοχών του ΟΤΕ και του ΑΔΜΙΕ και του συνόλου των υποδομών της χώρας. Όλα αυτά η κυβέρνηση των κυρίων Σαμαρά και Βενιζέλου τα είχε συμφωνήσει, τα είχε αποδεχθεί. Από εκείνο το σημείο λοιπόν ξεκινούσε η δική μας προσπάθεια, η δική μας διαπραγμάτευση. Και παρά τον συντριπτικό συσχετισμό της περσινής χρονιάς, που όλοι γνωρίζουμε τους λόγους για τους οποίους εκείνη την περίοδο δεν υπήρξαν πολλοί να σπεύσουν, να συμπαρασταθούν στην προσπάθειά μας στην Ευρώπη, μια πλήρως αντεστραμμένη εικόνα σήμερα, παρά λοιπόν τον συντριπτικό συσχετισμό, κερδίσαμε πολλά από αυτά. Και είναι ακριβώς αυτή η εξέλιξη που οδηγεί σήμερα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να αμφισβητεί τον ίδιο τον πυρήνα της συμφωνίας, μια συμφωνία στην οποία θεωρεί ετεροβαρή υπέρ της Ελλάδας και γι' αυτό μάχεται να την αλλάξει. Θέλω όμως εδώ να σταθώ και σε ένα δεύτερο σημείο. Διότι τώρα πλέον αποδεικνύεται και μάλιστα με τον πλέον χειροπιαστό και διαφυσβήτητο τρόπο, ότι η τακτική των καθυστερήσεων προκειμένου να φτάσουν τα πράγματα στην ασφυξία
και να υπάρχει η απειλή του πιστωτικού γεγονότος και βεβαίως η απειλή και η εφαρμογή των capital controls, όπως έγινε το περσινό καλοκαίρι, δεν ήταν ούτε ευθύνη, ούτε πόσο δε μάλλον σχέδιο της ελληνικής πλευράς, όπως διαρκώς μας κατηγορεί ο κ. Μητσοτάκης. Το αντίθετο αποδεικνύεται, ότι ήταν μια καλά σχεδιασμένη τακτική εξάντλησης της ελληνικής οικονομίας και της διαπραγματευτικής ισχύως της ελληνικής κυβέρνησης. Μια τακτική που όταν πέρυσι την κατακύλαμε, παίρναμε ως απάντηση αντίστοιχου ύφους αποστροφές από την πλευρά της Νέας Δημοκρατίας, ότι θα καταστρέψουμε τη χώρα, ότι έχουμε μη σχέδιο να φέρουμε τα capital controls και μάλιστα τώρα έχουν το θράσος να προτείνουν και σύσταση εξεταστικής επιτροπής. Αν λοιπόν η Νέα Δημοκρατία θέλει να κάνει εξεταστική επιτροπή για τα capital controls, την καλώ να καταθέσει την πρότασή της όχι στο ελληνικό, αλλά στο ευρωπαϊκό κοινοβούλιο ή όπου αλλού θέλει. Ενόχου στην Ελλάδα για την κατάσταση αυτή δεν πρόκειται να βρει όσο και αν ψάξει. Και σήμερα όμως υπάρχουν δυστυχώς κάποιοι, φαίνεται, αμετανόητοι, που ονειρεύονται την επανάληψη του ίδιου έργου. Αυτή τη φορά όμως θα διαψευστούν νυχτρά. Το χειρότερο όμως απ' όλα είναι ότι δεν είναι ότι κάποιοι ενδεχομένως να ονειρεύονται την επανάληψη προκειμένου να πετύχουν όσα δεν κατάφεραν να πετύχουν πέρυσι, όσα αισθάνονταν ότι έχασαν πέρυσι, όταν για πρώτη φορά η ελληνική κυβέρνηση διαπραγματεύθηκε και μάλιστα με τόση αποφασιστικότητα. Το χειρότερο από όλα αυτά είναι ότι σε αυτή την γραμμή το Ταμείο βρίσκει μοναδικό επίμονο σύμμαχο τη Νέα Δημοκρατία, η οποία σε κάθε στροφή επιλέγει να ταυτιστεί με τις πιο ακραίες απαιτήσεις του Ταμείου, διότι περιμένει, αν δεν επιδιώκει, όπως περίμενε και πέρυσι επί 7 μήνες και καρτερούσε, να μην υπάρξει κατάληξη, να μην υπάρξει συμφωνία και κλείσιμο της πρώτης αξιολόγησης του προγράμματος. Δυστυχώς, αυτή είναι η αλήθεια, αυτός είναι ο πόθος τους και ο διακαής πόθος πολλών που αισθάνονται τα συμφέροντά τους να απειλούνται από το γεγονός ότι υπάρχει για πρώτη φορά στον τόπο μια κυβέρνηση με αποφασιστικότητα να αφήσει τη δικαιοσύνη και τους νόμους να λειτουργήσουν και οι παρανομίες τους και η διαπλοκή τους να ελεγχθούν. Συσπυρώνονται λοιπόν όλοι αυτοί μαζί και παρακαλάνε μήπως και οι ανόητες προθέσεις ορισμένων γίνουν πράξη. Δεν θα γίνουν όμως. Μέσα στη μεγάλη τους ανάγκη να παλινορθώσουν το καθεστώς τους, δυστυχώς φαίνεται να διαφορούν πλήρως για τις συνέπειες για τη χώρα μιας πιθανής κολυσιεργίας ή αποτυχίας να ολοκληρωθεί με επιτυχία η πρώτη αξιολόγηση. Αλλά είναι και κάτι άλλο που τους οδηγεί να παίρνουν τη στάση αυτή και πρέπει να το παραδεχθούμε. Και αυτό σχετίζεται με το γεγονός ότι στο βάθος, όχι στο πολύ βάθος εδώ που τα λέμε, συμφωνούν πλήρως με μια σειρά από αυτές τις ακραίες απαιτήσεις του Ταμείου. Συμφωνούν με τη λογική του Ταμείου σε πολλά ζητήματα, συμφωνούν με αυτή την ιδεολογία της λιτότητας για τους πολλούς, αλλά και με τη σκληρή νεοφιλελεύθερη ατζέντα των απολύσεων, τη συρρήκνωση του κοινωνικού κράτους, της ασυδοσίας της εργοδοσίας, της ιδιωτικής ασφάλισης και της γενικευμένης απορρίθμισης της αγοράς εργασίας. Αυτή είναι η ιδεολογία τους. Και εδώ έχουμε να κάνουμε και με μία αντιπαράθεση που δεν είναι μόνο πολιτική. Είναι μια ιδεολογική αντιπαράθεση ανάμεσα στις δύο κυρίαρχες σήμερα στον πολιτικό βίο του τόπου παρατάξεις. Την αριστερά και την νεοφιλελεύθερη δεξιά του κ. Μητσοτάκη. Και έχουν το θράσος οι κύριοι της Νέας Δημοκρατίας να απορούν για ποιον λόγο, λέει, δεν ταυτιζόμαστε με τις δημοσιοποιημένες πλέον θέσεις
ορισμένων αξιωματούχων του Ταμείου, διότι λέει αυτές οι θέσεις είναι υπέρ της Ελλάδας. Και αναρωτιέμαι εγώ τώρα πόσο μπορεί να είναι υπέρ της Ελλάδας αυτές οι θέσεις. Γίνεται αναφορά στη θέση ότι βεβαίως πρέπει να γίνει κούρεμα του ελληνικού χρέους. Μα ποιος το αρνείται αυτό? Ο τελευταίος που θυμάμαι να το αρνείτο και δημόσια ήταν ο κ. Σαμαράς, ο οποίος όπου στεκόταν και όπου βρισκόταν έλεγε ότι δεν υπάρχει ζήτημα χρέους, διότι το ελληνικό χρέος είναι βιώσιμο και απλά αυτό που έκανε ήταν να παρακαλάει να του δοθεί ένα πιστοποιητικό βιωσιμότητας του ελληνικού χρέους. Τα θυμόμαστε αυτά. Το ζήτημα είναι ότι αυτοί που τάχα μας υποστηρίζουν και άρα αναρωτιούνται κάποιοι στη Νέα Δημοκρατία γιατί δεν ταυτιζόμαστε με τις απόψεις τους, το ζήτημα είναι ότι δεν ζητάνε κούρεμα χρέους, αλλά ζητάνε μέτρα πολύ σκληρότερα και πολύ περισσότερα από όσα το καλοκαίρι συμφωνήσαμε. Και μάλιστα τα μέτρα αυτά τα ζητάνε με το πρόσχημα του χρέους. Ή με το πρόσχημα ότι οι τέτοιοι αλλιώς, αυτά που συμφωνήσαμε και το κούρεμα του χρέους, θα το αρνηθούν οι Ευρωπαίοι. Με δύο λόγια για να το εξηγήσω. Αρνούνται την εφαρμογή της συμφωνίας που οι ίδιοι υπέγραψαν τον Ιούλιο. Και τι μας λένε? Δεχτείτε κι άλλα μέτρα και τότε εμείς θα σας χτυπήσουμε την πλάτη και θα σας υποστηρίξουμε να πετύχετε αυτό που ήδη έχετε καταφέρει, αυτό που ήδη έχετε πετύχει με τη συμφωνία του Ιούλη. Δηλαδή, να ανοίξει συζήτηση για το χρέος. Γιατί αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Η συμφωνία του Ιούλη είναι αυτή που προβλέπει, όχι ταυτόχρονα, αλλά αμέσως μετά την πρώτη αξιολόγηση, να ξεκινήσει η συζήτηση και να πάρθουν αποφάσεις για την ελάφρυνση του χρέους. Όποιοι λοιπόν βάζουν ως προαπαιτούμενο για το να κλείσει αυτή η πρώτη αξιολόγηση και να πάμε στη συζήτηση για το χρέος νέα μέτρα που δεν μπορεί να σηκώσει η ελληνική οικονομία γιατί θα ξαναγυρίσει την ύφεση, είναι, για να το πω πιο απλά και λαϊκά, σαν να σου λένε πήδα από τον πέμπτο όροφο, αλλά μην ανησυχείς, εγώ είμαι εδώ για να σε φροντίσω. Θα σου δώσω αυτό που ζητάς. Διότι πραγματικά αυτό που ζητούν ως αντάλλαγμα για μια γενική υπόσχεση υποστήριξη στο θέμα του χρέους είναι κάτι παρόμοιο με το να πηδήξει κανείς από τον πέμπτο όροφο. Μια γενικευμένη επίθεση σε δικαιώματα και κατακτήσεις που στην πραγματικότητα τεινάζουν στον αέρα τη συμφωνία του Ιουλίου. Η οποία συμφωνία, το επαναλαμβάνω αυτό για να το εμπεδώσουμε όλοι, περιλαμβάνει συγκεκριμένη δέσμευση για αναδιάρθρωση του χρέους, χωρίς όμως να απαιτεί ακρότητες που κάποιοι θέλουν να επιβάλλουν ως προαπαιτούμενο μάλιστα για τη συμμετοχή του Ταμείου στο πρόγραμμα.